βρήκα πολύ γοητευτικό, πολύ μέσα στο κομμάτι, πολύ σωστές εκφράσεις. Πάρα πολύ καλός, είχες δύναμη, ήσουν εδώ, πιέμε στο πλατό. Πάρα πολύ καλά ο Γρηγόρης, δεν νομίζεις? Δεν είναι και εύκολο να το πει ο Ρουβάς και να το πει ο Γρηγόρης. Κατάφερε και να είναι και γοητευτικός και να το πει το κομμάτι χωρίς να επηρεαστεί καθόλου από την εκτέλεση του Σάκη. Πιστεύω ότι το πρώτο μου live ήταν πάρα πολύ καλό. Μαναγούδι αυτής της εβδομάδας. Είναι ροκ, είναι αγαπημένο, είναι πάρα πολύ δυναμικό, πάρα πολύ ενέργεια, πάρα πολύ ρυθμός, μεγάλη ένταση. Πιστεύω ότι μου πάει και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Εδώ, με πογιά σε ένα τοίχο θα φωνάζω μπορώ. Θα κρατώ σαν ανάσα κλειδωμένη βαθιά. Μια ζωή που κοιμάται και βαρέθηκα πια. Εγώ μαζί με το εγώ μου στο φιλί της ζωής. Φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, πήδω στο κενό μου. Μη φεύγει η ζωή μου, κρυφή μου πληγή. Ταξιδεύω το εγώ μου στο φιλί της ζωής. Φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, πήδω στο κενό μου. Μισή μου ζωή, τεχνητή αναπνοή. Ταξιδεύω το εγώ μου στο φιλί της ζωής. Φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, πήδω στο κενό μου. Μισή μου ζωή, τεχνητή αναπνοή. Για να δούμε πόσο ταξίδεψε η κριτική μας επιτροπή. Τι κάνεις, Γιώργη? Μπράβο. Γιώργη Θεοφάνους. Προσπαθούσα τόση ώρα που σε άκουγα να ξεκολλήσω λίγο, γιατί σου το διάλεξε το εγώ του. Όλο αυτό το πράγμα το ταξιδεύουμε στο εγώ του. Αλλά σε αυτού του είδους τα τραγούδια δεν πάμε για τη φωνή. Δεν πάμε δηλαδή για τη σωστή τονικότητα. Ναι, δεν ήσουν και πολύ σωστός. Το ακούμε όλοι μας. Αλλά ήσουν εδώ. Ήσουν εδώ, Γρηγόρη. Με την ψυχή σου, με τα μάτια σου, με την τρέλα σου. Εμένα μου άρεσε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Κατερίνα. Λοιπόν, για να είμαι ειλικρινής, όταν είδα το Judges House του Νίκου, δεν κατάλαβα γιατί σε επέλεξε. Θεώρησα ότι είσαι ένας άνθρωπος που έχουμε δει πάρα πολλές φορές μέσα στα χρόνια. Σήμερα νομίζω ότι κατάλαβα. Σήμερα είδα αυτόν τον άνθρωπο που τις άλλες στιγμές δείχνει πολύ καθαρό το πρόσωπό του και πολύ ουδέτερο. Όπως είπε και ο Λεβέντης νωρίτερα, γυάλισε το μάτι σου εκείνη την ώρα. Άρα, τώρα κατάλαβα γιατί. Τώρα κατάλαβες γιατί το λέω. Όχι, καλά, άστα, δεν καταλαβαίνω ποτέ τι λες εσύ. Γιώργο, για πες μας. Κοίτα, η αλήθεια είναι όταν άρχισε ο Γρηγόρης να τραγουδάει αυτό το κομμάτι σήμερα, ήμουν έτοιμος να πω ότι είναι λάθος επιλογή. Γιατί λέω, αυτό δεν του ταιριάζει. Είναι άλλη σκηνή για τον Γρηγόρη. Και όσο τον έβλεπα, όσο έλεγα, όχι, είναι καλός. Είναι καλός τελικά, το υποστηρίζει και όλα αυτά που έλεγε και ο Γιώργος, συμφωνώ. Και αυτό, ήταν πολύ καλό σήμερα, μπράβο σου. Και μπράβο για το ρίσκο που πήρατε, Νίκο. Ήταν ρίσκο και μπράβο, σε μένω ότι θα σας βγει. Νίκο, πολύ καλό. Δεν ήταν ρίσκο, Γιώργο μου, γιατί ο Γρηγόρης είναι πάρα πολύ καλός τραγουδιστής και μπορεί να πει αυτά και να τα υποστηρίξει τα κομμάτια. Εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος γιατί είναι καλύτερος και από τις πρόβες. Δηλαδή έκανε και πράγματα τα οποία ήταν παραπάνω από αυτά που είχαμε πει για τις πρόβες. Του βγάζω το καπέλο. Ευχαριστώ πολύ. Σημειώστε τον αριθμό που βλέπετε στην οθόνη σας. Σημειώστε τον σωστά. Για ψηφίστε θετικά και να τραγουδήσει ο Γρηγόρης και την επόμενη εβδομάδα εδώ στο X Factor. Καλή επιτυχία, Γρηγόρη. Να είσαι καλά, φίλε. Yeah.